Γεια σας Happiers, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Λοιπόν, σήμερα θα σας κάνω ένα πολύ ωραίο και διαφορετικό βιντεάκι που ονομάζεται 25 facts σχετικά με μένα. Μου κάνουν κάποιες ερωτήσεις, τις έχω εδώ γραμμένες και εγώ θα σας απαντήσω. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση, πότε έχεις γενέθλια? Έχω 7 Νοεμβρίου. Τι ζώδιο είσαι? Είμαι Σκορπιός. Έχεις αδέλφια? Ναι, έχω 2 μεγαλύτερες, τη Γιούλα και την Ιωάννα. Αγαπημένο μάθημα? Αγαπημένο μάθημα είναι η έκθεση, μπορώ να πω, και μου αρέσει πολύ και η πληροφορική. Ποια είναι η αγαπημένη σου εποχή? Το καλοκαίρι. Αγαπημένη σχολεία? Ο χορός. Λατρεύω το χορό, μου αρέσει πάρα πολύ ο χορός. Τι φοβάσαι πιο πολύ? Γενικά φοβάμαι πολύ στη ζωή μου, φοβάμαι το σκοτάδι, φοβάμαι τα πάντα. Αγαπημένο τραγούδι? Λοιπόν, αγαπημένο τραγούδι έχω πάρα πολλά, αλλά 2 που ξεχωρίζω και όταν τα ακούω πεθαίνω είναι 2. Το How Deep's Your Love, τρελαίνομαι, και το Η πιο ωραία στην Ελλάδα, εντάξει, τα σπάει το τραγουδάκι. Λοιπόν, τα άτομα που σε κάνουν να χαμογελάς, η οικογένειά μου και οι φίλοι μου συνήθως. Έχεις ταξιδέψει ποτέ στο εξωτερικό? Όχι, αλλά θα το ήθελα πάρα πολύ. Αγαπημένο χρώμα? Δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο χρώμα που να πω ότι μου λένε. Πιο παλιά είχα. Αλλά μπορώ να πω ότι μου αρέσει πολύ το τυρκουάζ. Και μου αρέσει και το, όχι ροζ, το μοβ, πιο σκούρο, το πολύ ροζ μπάρμπι. Αυτό. Αγαπημένη ταινία? Λοιπόν, μπορώ να πω ότι όλο το καλοκαίρι παίζει να είδα όλες τις θεματικές ταινίες. Αλλά μία που ξεχώρισα και κάθε φορά που τη βλέπω παίζει με το κλάμα της ζωής μου, μου αρέσει πολύ μια ταινία που λέγεται 30 μέτρα του ουρανό. Αυτή είναι ισπανική ταινία, κανονικά λέγεται αλλιώς, δεν μπορώ να την πω, δεν προφέρω καλά, στο καλύτερο. Ποια σπορ σου αρέσουν? Μου αρέσει πολύ το μπάσκετ, αν και δεν είναι τόσο καλή, και το ποδόσφαιρο, αλλά μισώ το βόλεϊ, δεν μου αρέσει καθόλου. Είναι ωραία. Είδος ταινίας που σου αρέσει? Αισθηματικές, και μου αρέσουν και οι ταινίες δράσης. Σ' αρέσει το θρίλερ? Μισώ το θρίλερ, δεν μου αρέσουν καθόλου, απλά τα πεθάνω. Κάθε φορά που βλέπω ένα θρίλερ κάνω 1 μήνα να βγω από το σπίτι. Αγχώνεσαι εύκολα? Ναι, αγχώνομαι πολύ εύκολα. Δεν ξέρω γιατί. Αγχώνομαι πάντως. Τι κάνεις στον ελεύθερο σου χρόνο? Στον ελεύθερο μου χρόνο συνήθως θα κάτσω να βγω με τις φίλες μου, θα πάω στην ξαδερφή μου τη μικρή, θα ακούσω μουσική, θα δω βιντεάκι στο YouTube, αυτό. Αγαπημένος ηθοποιός? Φυσικά και είναι ο Ανδρέας Βελιού. Αν και δεν μπορούσα να γράφω, αυτός είναι ο Ανδρέας. Ωραία. Αγαπημένος συγκρότημα? Δεν έχω καθόλου αγαπημένο συγκρότημα. Δηλαδή δεν είναι ούτε Φάνος, ούτε Boys Noise, ούτε One Direction, ούτε Kiss. Αλλά μου αρέσουν οι τραγουδιστές, η Ράμα, Μέλισσα, μου αρέσουν. Προτιμάς το λάπτοπ ή το PC? Λάπτοπ, γιατί μπορώ να με καταφέρω σε καφές. Και άμα θα φτιάξω μήνυση πιο συχνά. Film Woman, δηλαδή είναι το μέλλον του παιδί.